Γεια σας παιδιά, Σούκης εδώ από τους Paranormal Gaming. Μαζί μας σήμερα έχουμε τον Kingpin Twitch, Αντισένα, Γεια σας παιδιά. και τον TPA, το command του Minecraft, Sen. Καλησπέρα παιδιά. Ω, TPA έχει ο άλλος, ωραίος. Ναι, δεν είναι ωραίο. Δες τι κρατάει, αντί για μαχαίρια. Σε βαράει με αυτά που έχουν αέρα μέσα και υποτίθεται χάνεις live. Εννοείται φίλε. Σκέψου το λίγο, πόσο μαλακία. Report παιδιά, θα κάνουμε όλοι report το support μου for no skin. Καλύτερα να είχα την Τζάνα ρε φίλε. Καλύτερα να είχα την Τζάνα. Όντως μαλάκα, δεν πέταξε να είχα μόλις skin. Από πού να έρθει, με εμπόδισε. Τι θέλεις να πάρεις? Αυτό είναι rank solo duo. Όχι, αυτό παίζω solo, απλώς σας έτυχα τυχαία. Ναι. Όχι ρε, ωραίος είναι. Λοιπόν, Μην κάσαμε. ακούστε τώρα τι θα κάνουμε. Θα το παίξουμε πιο aggressive. Από πότε παίζαμε aggressive? Εγώ δεν παίζω aggressive γενικά. Hey, Ποιον είπες, hey? Τώρα Κάνε. δες τι θα σε κάνω, βλέπεις, κάμερα πάνω μου. Και πατ. Έτσι θα σε κάνω, έτσι, πατάτα. Στο κεφάλι μαλάκα μέσα μου. Στον κόλλο, θα σε χαστουκίζω με το σπαθί μου. Ναι, γέλα. έτσι θα σε πυροπλώ. Εδώ. Έλα εδώ. Εδώ. Κυρία μου. Τζουξ. Τζουκάρι. Κάτσε μου πατήσω κανένα φλάς. Αυτό πατήσω με εδώ και βαράει από εδώ. Ωχ, πέθαμε κάπως. First blood. Όχι. Πάμε όλοι στο top να τον βοηθήσουμε. Ναι. Τρέχω. Μπράβο ρε Σεν. Α, τουλάχιστον άρχισε με το τόντ. Αναγκάστηκε. Δεν πειράζει. Α, είναι σε κλίση, ξεχάστηκα. Let's go. Να μη μας δούνε. Πάμε κάτω ρε μαλάκα, τι κάνουμε εδώ. Το τζάγκλερ μας ποιο είναι? Έχουμε κάρθους τζάγκλερ. Ναι ρε, όπι. Tomorrow. Νόμιζα ο Γιασού ήταν τζάγκλερ. Παιδιά, ναι, εδώ πέρα θέλετε ένα καταπληκτικό game με κάρθους jungler και έχει και το skin το Pentakill μη χέσω. Τα 5 κλεισίν γαμάνε γιατί είναι πολύ brutal και metal και Εγώ έχω Pentakill Mordekaiser. κι εγώ Είναι τόσο μπούφος που άρχισε με το... ορίστε. Το support θα κάνει farm για σένα. Μπράβο. Τι σκατά. Γιατί παίζουν καλύτερα από εμάς? Report. Ωχ, έβαλε shield. Η Τζάνα βάζει παιδιά shields με delay. Περιμένουμε 3 level. Τέτοιο, The Farmer. Για σε αυτό το game είμαι πολύ χαλιά. Δεν ξέρω γιατί, αλλά... Ναι, τι θα κάνεις? Ναι, τι, ξυλό. Σοβαρά με την ασπίδα, βρε. Θα τους κάνω έτσι. Δες το στομάξω. Ο ηλίθιος. Κάτσε να πάρω το μεγάλο. Κάτσε να πάρω το μεγάλο. Σου αρέσουν τα μεγάλα. Θα μπορούσα να πατήσω, αλλά θέλω να έχω καλά community. Πουτάνα. Σόφα. Αχ, με βαράει. Κώστα, θα κάνει κάτι. Ο Κώστας επέλεξε να βαρύσει το support. Είναι ηλίθιοι. Είμαστε 3 level και ακόμα κάθονται και παλεύουν. Δεν έχει flash τέτοιο, αυτή. Flash heal δεν έχει, νομίζω θα έκανε.
Δεν τη σκοτώνεις. Και μπουμ. Και μπουμ. Σώθηκε! Άντε γεια. Έλα, θα κουβαλήσω. Τι λέει. Θα κουβαλήσω. Τα κουβάλιτα. Για τον Γκάρος τον κυνηγάει τόση ώρα σκάνου και ο Γιασό κάθεται και την κοιτάει. Παίζουν κυνηγητό. Είναι ένα V1, ένας άντρας δεν πρέπει να επέμβει. Πάει ο Κάρθος. Ignite, flash από τον Κάρθος, ανοίγει τα πόδια να δούμε θα σωθεί, σώζεται με 9 live. Ignite flag. Τι έκανε. Ο Κάρθος. Ένας random Twitch εκεί. Έλα Twitch. Πάρ' το kill. Ωραίος Twitch. Δεν είχε buff πάνω του, κλέβει. Τι είναι μπαθιάρης. Ναι, ο Κάρθος έχει. Ένα Twitch. Με 16 πάνω. Έλα να φαρμάριζε βλαμμένα. Τι λέτε, εδώ πέρα έχει κι άλλο kill. Τελειώνει κι άλλα κάτω, θα φαρμάριζε σοβαρά τώρα. Βλάκα δες. Και πέθανε στους παίχτες του. Καταλαβαίνω. Έλα να φαρμάριζε ρε βλάκα. Το ξέρω ότι άμα γυρίσω base έχω 3.000 gold. Εντάξει, κάτω το. 3.000 gold. Ναι. Και στο πίστεψες. Όχι ρε μαλά, κοιτά. Ραπόρτ. Άντε Άνοιξε. πέθανε αυτός. Άνοιξα το σου. Σκάσε ρε λύθη. Λέω να το διώξουμε από το team. Εσύ να θα διώξω. Έχω μολύτε. Και το πούτσο leader είσαι. Δεν πειράζει. Κανείς δεν με διώχνει όμως. Α, κανείς δεν έχει εξουσία να με διώξει. Κλάψε. Να κλάψω ρε. Με πέτυχε. Παιδιά δεν ξέρω να παίζω support. Οπότε λέω να στείλω όλα τα kills από το δικαίρι. Να σου πω θα έπαιρνε και πολλά άμα. Θες να κάνουμε dive. Όχι ακόμα. Ναι, είναι μόνη της. Καταπληκτικό ulti του Σαν. Οχ, Πέτα το ulti, πέτα το ulti. δεν χρειάζεται ρε. Σοβαρά. Δεν είχε ulti ρε φίλε τελευταία στιγμή. Αυτήν βάρω, αυτήν. Λol. Τι. Ναι, με πήρε Τζάνα. Το πιστεύω ότι θα σωθείς. Ξέρω να μου πιάσει αυτή. Έχει και ignite ρε. Μμμ. Χω, σε έκανε heal. LOL. Μη, εδώ είναι κόρτα. Κόντρα. Τι είπα. Εδώ είναι ένας κόνδωρας που βλέπετε. Δες, άμα σε κάνει W πεθαίνεις, άμα την κάνεις τρίτη πεθαίνει. Βέβαια. Πέθανα από τον Κάρθος. Είναι αργή Λεώνα. Τι θα κάνω. Έπρεπε να φλασάρεις. Να είχα και flash. Να έχεις. Έπρεπε να είχα. Από support 2-1, εγώ 2-1. Πω, τι damage έφυγε στο μήνυμα.
Τώρα συμφέρει να σκοτώνουν πιο πολύ την Τζάνα, νομίζω. Έχει πιο πολλά. Ναι. Ο Κάρθος κάνει εκεί πέρα το trap στον Σκάρνερ, του παίρνει και το... Τι κάνει ο Σκάρνερ? Κάρθος, please. Ρίτο. Ω. Θεά μου. Έλα εδώ. You don't love me. The sub. The ulti. Ναι. Δεν ξέρω γιατί την πέτυχα. Συνήθως πηγαίνει όλη στο Μαοκάι εδώ πέρα. Εδώ είναι ο Μακάι. Όχι, αυτό δεν ξαδέρφεται. Α, νομίζω αυτός εδώ είναι ο Μακάι. Ρε Μακάι, βγες ρε. Βλέπετε. Δεν το αρέσει. Εσένα εκεί πάνω κλασικά φιντάρι 0-1. Δεν αρέσουν Λέει. τα φώτα της δημοσιότητας. Minion, μπράβο. Μαλάκα. Θα πάρω το μεγάλο. Ξανά. Όπου έχω double buff. Ναι, και σε 30 έχω και ulti. Κι εγώ σε 30 έχω ulti. Ενώ έχεις 56. Τον είδα. Κάποιος τρελάθηκε. Μπες. The Q, the W ποια είναι αυτή. The τρίτη λέγεται. The τρίτη. Έλα εδώ. Βάλε το watch εδώ. Α, γάμο. Και άλλο. Still dead. Το πήρε ο Άντης. And this is for a life. Σε 3 έχω Q, περίμενε. 3, 2, 1. Μπες. Ελάτε εδώ. Μπες ρε. Και σου δίνω τα stack, ξέρω εγώ, και φαίνεται. Σημαντικό gank βοήθειας από τον Σεν. Στα αρχίδια μου. Κολόπεδο, μη βρίζεις. Βρίσω. Πέτα το ούλτε άμα θες. Εννοώ. Έλα, χτυπάμε. Έλα να με χτυπήσεις. Έλα να με χτυπήσεις. Του αρέσει το σουκί. Κάβλον. Και έτσι αποτύσσω και τα traps γιατί μπορώ. Και αυτή είναι εδώ, Ναι ρε. Ναι, έφυγε. Με κατάλαβε. Ναι, γιατί άραγε. Έλα. Και αυτόν. Ας τον να Αυτός έχει slow. σε εμπειρικά play. Hey. Αντιγεια. Αχα. Το λέγαμε. Και πάλι δεν το πήρε Jinx. Πάλι καλά. Ευχαριστώ το support μου. Ούλτι. Τι σταμάτησε το Γιοσούα. Τι κάνει αυτός? Ο Κάρθος τρελάθηκε. Και η Λεώνα, κυρίες και κύριοι. W στη μάπα, Q, ulti. Πετάει για να δούμε τον bricko ult της Jinx, θα πεταχτεί, όχι, Jinx κυνηγάει για να δούμε. Θα κάνει το zap. Και κάνει το zap και πετυχαίνει το στόχο και σκοτώνει τη Λεώνα. Μαλάκα, οριακό ήταν, δεν περίμενα να το φτάσει. Μου ρίξτε εδώ μου κάπως. Και πέθανε. Γιατί ρε πούστη, τόσο μίσος. Και δεν πήρα assist. Και πέθανες. Ένα πετρία μου, ζες και τον άλλο. Report.
Να ρωτήσω κάτι. Λέγε. Γιατί βγάζεις πρώτο item static? Δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Πώς μ' αρέσει το στατίο. Μου άρεσε, το είδα έτσι κίτρινο με ηλεκτρισμούς, είπα να το πάρω σαν τυρί μου. Τυράκι. Ταραραρα. Τυρι. Ταραραρα. Τυράκι. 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 Ταραραρα. Ναι. Δεν ξέρω, αλλά ο παίκτης μου τρώει. Τι είπα, Δεν ξέρω, αλλά ο παίχτης μου τρώει τυρί. όχι, δεν τρέχει καθόλου γρήγορα. Ναι, θα βοηθούσε να βελτιώσει μια μπότα. Έχω βγάλει. Α, δεν δίνω. Πάλι έχω πιο πολλά φόρμα με την Jinx, πρόσεξε το. Τι βλέπεις την Jinx? Παίρνει το red μου. Το πρόλαβε. Θέλω να της κλέψω το red. Ωραία ulti έκανε η άλλη. Μαλάκα, άλλα bot lane. Τελειώνει. Δίπλα σου είπε. Έχει ward εδώ. Και εδώ έχει ο χαρτό. Για μότι boot. Εγώ θα σπάσω το report τρίτο. Αντιά. Τι να κάνω, ρε. Να τα μας. Και ο Κάρλος δεν ξέρει από πού να πάει. Ναι, έκανε βόλτες στο πάνω. Να βοηθήσω το team, να μην το κάνω. Δεν ξέρω. ρε παιδιά. Αιωτό. Και εσύ ρε μαλάκα, εσύ να έπρεπε να κάνεις ulti σε μένα. Όχι, Δεν ρε. πρόσεχε. Ή να έκανες τουλάχιστον πιο μπροστά. Πιο μπροστά να κάνεις εμένα. Για να ερχόσουν και Τώρα σας είδα, ρε βλακά. Μάλιστα. τυφλέ. Το μάτι μου δεν είναι τυφλό, απλώς είναι λίγο στραβό. Κοιτάω λίγο πιο πολύ από το μεσαίο. Από το δεξί δεν πολύ βλέπω καλά, αλλά και από το αριστερό καλά βλέπω. Στο δεξί πριν έπινα τεκίλα και τώρα μόνο το κεφάλι μου. Έφαγα μια γονατιά, λέω, μια γωνιά μέσα στο μάτι προχθές. Είχα γίνει λες και έπινα μπάφους. Πίνα μπάφους και Κάτσε έπαιζα με τώρα. βλάκα, δώσεις τον καημένο το Βλάντο. Ακόμα το θυμάμαι βλάκα. Δεν φταίω εγώ που είναι καθυστερημένος αυτός. Ναι, ο Βλάντο έφυγε. Εννοείται. Δεν το έκανα επίτηδες. Του δώσα μπουνιά στη Δεν του δώσα παιδιά ψέματα λέει boom. Δεν έφταγα εγώ παιδιά. Δεν του, παιδιά ειλικρινά σας λέω δεν του δώσα μπουνιά. Α, ναι, Γκοντάν του δώσες. Σφαλιάρα του δώσα. Σφαλιάρα. Και το λες έτσι κατά μου τραβέ. Ναι. Τι τρέβουμε. Στον πατέρα σου ρε. Πατέρα. Έχει ward εδώ, οπότε πρέπει να το σπάσω. Oh my god. Hey, το ward. Πού είναι το ward? He's gonna explode. Κοίτα εδώ, ρε. Έλα, εδώ τους περιμένουμε. Δεν φτάνει το range. Να το. Έφτασε από πού έφτασε? Παράφτασε. Εντάξει, αυτός ξέρουμε την κατάληξη του. Μπες. Πω γάμο του μάνα σου, κοίτα εδώ. Hop, kill. Reporting. Έκανε και flash ο πούστης. Τρόλερ. Παιδιά, όποιος μου κάνει δώρο Ναι, ναι. skin σε support, πέθανε. Αύριο. Το πιστεύω. Όχι ρε. Well. Oh boy. Well. Έτσι, κυνηγά το ετικέρι. Για να δούμε ποιο θα πετύχει αυτό το ulti. Και αυτό το ulti πετυχαίνει το shop μας. Οπ. Έβλεπα το shop μας που πέθανε. Έχω κι εγώ σπάθη. Εμένα όμως δεν μεγαλώνει. Oh, the fuck. Σε σώζω. Δεν ξέρω και έχω ξοδέψει και flash. Άρα πέτα το ulti εδώ μέσα ρε. Ναι, ποιο ulti? Αυτό που δεν έχεις. Ρε, μας έχουν φέρει κυκλός.
It's over 9,000. Εσύ πέθανες. Εγώ, τι λέει ρε, Αυτή πλάκα. τελείωσε. Μπουπ. Έχει double puff, sorry. Τι κάνω ρε μαλάκα. Κλέβουνε, με έκανε κι άλλος και πέθανε. Παιδιά, εγώ μου έκανε όλοι το σκάνερ και με έφερε μέσα. Ενώ εκεί που ήμουν τελευταίος ήμουν πρώτος. Μπράβο το. Ace, όχι. Πώς έζησε. Σοκρίνει. Φυσικά η Τζάνα. Όχι ρε, Τζάνα πέθανε ρε. Απλώς έκανε respawn. Ναι, Καλά ρε, είμαστε στο 10. φέρει ψόλ. Τζάνα. Σ' αρέσει το κολλή μου. The last hits. Τι το κάνεις τώρα. Ούλτης. Παππούνας, dead. Ένα HP. Παίζει να τον έσωσα. Τον έσω. Δεν τον έσω. Alright. Όχι ρε γάμο του. Έχει εγώ. Έλα. Τώρα με κοροϊδέψες. Πέθανες. Έκανε φλασ μου φαίνεται. Όχι. Τι έκανε. Α, ναι, τρίτη έκανε. Εντάξει παιδιά, καταλαβαίνετε την κλάση μου ως support. Πολύ μεγάλη κλάση. Βασικά παλιά έπαιζα support, τώρα. Με βλέπουν αυτοί εδώ μέσα. Εδώ είχε... Pink. Την έχω την Τζάνα να Βιέννα. Και εγώ και η Τζάνα από 4 kills εκεί. Εντάξει παιδιά, περνάω την Τζάνα σε farm. Κερδίσαμε. Πέθανες. Το πιστεύετε ότι ήταν μέσα στο range από το turret και δεν τη βάρουσε το turret. Όχι, δεν ήταν. Ήτανε. Ήταν ακριβώς, όχι, ήταν πιο μπροστά. Ακριβώς εδώ ήταν. Ακριβώς εδώ ήταν. Αποκλείδωνο εκεί. Ακριβώς εκεί ήτανε. Το έβλεπα. Θα το δεις και το βίντεο. Θα το δούμε. Ξέρεις, έχω ακριβώς δίπλα το OBS που κάνει record και βλέπω τι βλέπω. Βλέπω. Βλέπει. Προσοχή είπα γιατί πάλι. εγώ βλέπω τι βλέπω. Θα με τρολάρετε σε μένα. Στοιχηματίζω 10 ευρώ και ο Κάρος θα πεθάνει. 100. Μπα. Ωραία, φέρτε 100. Φέρα 10 πρώτο. Φέρτε 90. Από το πάμε έτσι. Όχι, δεν το πάμε έτσι. Αν μου δώσει τα 10, σου δώσω τα 100. Και τι να μου δώσει 90 απευθείας. Α, δεν γίνεται έτσι. Το στοίχημα είναι στοίχημα. Μπράβο, Ρσεν. Τι να κάνουμε. Χειρά κάρτος. Noobs. Τη Riven ρε πλέγα. Noobs. Κάπου πάει, θα πεθάνω κι εγώ τώρα. Έλα ρε, νέμιζα με το εγώ. Φυσικά εγώ φεύγω στα αρχή. Backdoor. Έλα ρε φίλε, δεν το πιστεύω ρε εσύ. Back. Ούτε ένα όλοι δεν πρόλαβα να σκάσω. Ασένιο! Ω, Είναι τώρα. δεν πειράζει. Ω, πλέγανε και την ούλτη. Ω, τέλεια ulti. Από το Jinx. Γεια. Γεια, ναι γεια σας, είμαι ο Ερμόλαος. Και σήμερα θα σας μάθω πώς θα παίζετε με το Σούκι.
Γεια σου. Γεια σου. Όχι κι άλλος. Κόντρα. Ναι, ναι. Κόντρα λέω. Θα την παίξω τζούξο. Άντε ρε. Εντάξει. Πες να χαλάσουμε. Πόσο να παίζεις να έχω βάλει στο game. Πόσο. Σιγάρι που βάλετε εσύ. Πολλά η πλάτη μου. Το πήρε ο άλλος ρε φίλε, το πιστεύω. Πίστεψέ το. Ή τσάμ πιστεύτα μου. Εδώ βλέπουμε το επικό 1v1. Να δούμε τι θα γίνει. Πήγε μακριά μου. Πεπ. Παιδιά είναι χρυσαυγίτες. Ποιο από τώρα. Καταδιώκουν ένα ποντίκι. Οχο. Βερνέα. Όχι, Βερνέα. Λίτσβέιν έχει ο τέτοιος. Ναι. Ο Σκάνερ. Ναι. Μάλιστα. Σκάνερ Λίτσβέιν. Κόβει απίστευτα. Τίποτα. Εντάξει, ερχόμαστε. Μπείτε. Γύρνα. Ναι. Follow up με ulti, γύρνα. Σε είδες. Hey, Riven. Άσε μου το. Φύγε. Δεν σε αγαπάω. Δες, τώρα έρχεται σε μένα αυτή. Δες με. Εσύ που Άρε δεν σ' παππούνα. Άρε παππούνα. In your face. Τι γίνεται τώρα. The jukes. Δώσε με, άρα. Δεν το πιστεύω ρε εσύ. Ναι, Riven. Κάποιος χάρηκε που σκότωσε. πέθανα. Ναι, εγώ. Χαίρομαι. Το πήρε ο άλλος ρε φίλε, το πιστεύω. Έμεινες, εγώ πήρα assist. Πάει αυτή την τζάνα. Θυμάμαι τις εποχές στο Δεν το season- πιστεύω ρε φίλε, θα με σκοτώσει. Με σκοτώσει. Θυμάμαι εποχές στο season 3 που Θυμάμαι ποιος... ρωτούσαν το support μαλάκα το jungle θα πάρεις εσύ πώς λέγεται Solari ή εγώ. Ναι ρε φίλε, ενώ τώρα δεν παίρνει Τώρα κανένα στα σολάρι. εγώ παίρνω. Δεν παίρνει κανένα σολάρι πια. Εγώ παίρνω. Εγώ παίρνω σε λέω. Είναι πολύ σπάνια, πολύ Δεν παίρνει σπάνια, κανένας. πολύ σπάνια Μα βλέπεις. πήρα. Δεν παίρνει κανείς. Πολύ σπάνια βλέπεις support με σολάρι. Σαν εμένα. Παιδιά, ο άλλος έχει ανοιχτεί την τρίτη εδώ και πόση ώρα και παίζει να έχει χάσει όλο το μάθημα. Ο βλάκας μου, ο άθλος. Έχει τέτοιο. Ασαριέγκο. Τους έκανε σούκα μάμα. Πάμε πάνω. Σεν, έλα. Έλα, λέω να πάμε. Αφού δεν θέλει ο Σεν ο κακός. Σεν είναι useless. Useless, retarded, report him. Idiot. Διδόχτηκες μωρή κλασσομπανιέρα. Πάπα Εμμυράτους να πούμε. Κατάχρηση. Άντε πάρτε εδώ. Να δω. Το πίστευα ότι ο Κάρτος σε κάποια φάση θα κάνει flash. Rect. Wrecked. Έλα εδώ. Μωρέ σκορπιέ. Έλα. Σε περιμένω σκορπιέ. Μπήκαμε μέσα. Εσύ πού θα πας. Ναι καλά. Σε εμάς ρε. Άντε ρε. Έλα. Ταγκάρω. Τι είπα δεν. Κλάς λέει.
Θες να πούμε? Εννοείται ρε. Α, πάνε το δράψω. Έχω heal. Κάνε heal. Έφυγες μπροστά. 4, 3, 2, 1. Ωραίος. Secure, secure. Με ένα hit patch. Έλα εδώ. Θέλω. Το turret! Δεν σου που βαράει ρε φίλε. Διαλύζει η ασπίδα μου. Γιάκα. Πάμε τσάρκα. Όχι. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή έχω 2 items πάνω μου που μου δίνουν shield. Βασικά δίνουν γενικά shield. Οπότε τι κάνουμε? Πάμε και για να... Red Wings. Και τη GOP. Βασικά το game ήδη το έχουμε κερδίσει. Εντάξει, μόνο 2 άτομα έχουμε πάνω. Ποιος θα έχει το 2-5? Μόνο εγώ και εσύ έχουμε πάνω. Το Όλοι, 2-5 όλοι. θα έχει. Τι 2-5 ρε. Α, ναι. Ρε αυτός. Είχαμε να έχει το 2-5 πάνω. 2-5-17. Είναι αυτά σκορ για να έχεις μπάρον. Ναι, μαθαία ρε. Ενώ το 13-9. Μπείτε μου. Το... Εγώ τα αντέχω όλα. Ω, kill them. Συν. Μπράβο, support. Over 9,000 seats. Minion! Minion ένα χιλάρο θέλω, πέθανα. Δεν πέθανα. Ηλίθεια. Ηλίθιος support. Α, πέρασες. HG. Και ναι, αυτό ήταν ένα γρήγορο βίντεο. Αγαμίσω εγώ γράφω. GG. Και αυτό ήταν ένα γρήγορο βίντεο. Ήμουν ο Σούγης από τους PNG. Μαζί μας είχαμε τον Άντις 1 από τους PNG και τον Νίκο Τίλα Give Up από τους PNG. Δεν Καλή έχω να νύχτα. κάνω. Τα λέμε, παιδιά. Παπούνα. Ένα γεια. Στο πουλί του. Με σνομπάρει, φίλε. Άντε, τα λέμε, παιδιά.